Η γραφή της ιστορίας. Από μαγνητοφώνηση Κωνσταντίνος Σύρμος. Παναγιώτης Κανελόπουλος. Ένα πρόβλημα που πολλούς απασχολεί είναι αν υπάρχει αντικειμενική ιστορική αλήθεια. Πρέπει να πω ότι στο ερώτημα αυτό δεν μπορεί να δοθεί απάντηση απόλυτη, γιατί κανένας από εκείνους που μπορούν να δώσουν απάντηση δεν βρίσκεται έξω από την ιστορία. Θα έπρεπε να βρεθεί έξω από την ιστορία, όχι μόνο έξω από την ιστορία του καιρού του, αλλά έξω γενικά από το ιστορικό γίγνεσθε, για να μπορεί να δει αν υπάρχει αντικειμενική ιστορία ή όχι. Επομένως, θα πρέπει να μετατρέψουμε το ερώτημα. Να μην ρωτάμε αν, καταρχήν, υπάρχει αντικειμενική ιστορική αλήθεια, αλλά εάν οι ιστοριογράφοι, οι ιστορικοί, θα πω ποια είναι η διάκριση μεταξύ των δύο, μπορούν να συλλάβουν αντικειμενικά και να περιγράψουν αυτά τα οποία συμβαίνουν, αυτά που έχουν συμβεί στη διαδρομή των αιώνων. Αν ο ιστορικός είναι μόνο ιστοριογράφος και δεν είναι κριτικός της ιστορίας ή φιλόσοφος της ιστορίας, μπορεί, αν το μάτι του έχει συλλάβει σωστά, άσχετα από την ιστορική αλήθεια στη βαθύτερη σημασία της, να αποδώσει με ακρίβεια ορισμένα γεγονότα. Ας πούμε τα γεγονότα του 5ου αιώνα π.Χ., ο Ηρόδοτος και ο Θουκυδίδης. Πρέπει να πούμε ότι είναι αντικειμενικός. Τώρα, εάν συνέλαβε σωστά ένα γεγονός, αν οι πληροφορίες που πήρε ήταν ακριβείς ή όχι, την εποχή εκείνη δεν υπήρχαν πηγές που να μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν. Αυτό είναι άλλο ζήτημα. Έτσι ξεκίνησε άλλωστε η ιστοριογραφία. Η ιστοριογραφία δεν ήταν ιστορική έρευνα, ούτε κριτική της ιστορίας, ούτε φιλοσοφία της ιστορίας. Ήταν περιγραφή γεγονότων. Και ο κατεξοχήν περιγραφικός ήταν ο Ηρόδοτος. Αν θέλετε μάλιστα, πρώτος ήταν ο Όμηρος, άσχετα εάν τα γεγονότα που περιέγραψε μπορούν να θεωρηθούν ιστορικά πέρα για πέρα ή όχι. Αλλά και ο Ηρόδοτος ήταν επικός. Οι επικοί ιστοριογράφοι δεν μπαίνουν σε κριτική των γεγονότων. Ο Ηρόδοτος έχει μάλιστα τέτοια αμεροληψία, αυτή ήταν μια μεγάλη αρετή των Ελλήνων που ίδρυσαν την ιστορική επιστήμη, ώστε δεν κάνει διάκριση ηθική ανάμεσα στους Έλληνες και τους βαρβάρους. Τη λέξη βάρβαροι την χρησιμοποιεί όχι στην υποτιμητική της έννοια, αλλά επειδή, λόγω του τρόπου με τον οποίο μιλούσαν όσοι δεν ήσαν Έλληνες, είχαν ονομαστεί βάρβαροι. Αργότερα, με τον Θουκυδίδη, αρχίζει η κριτική. Αλλά ο Θουκυδίδης δεν κάνει ποτέ ο ίδιος κριτική. Βάζει τους πρωταγωνιστές της ιστορίας, είτε άτομα ήταν είτε ομάδες, να μιλούν και να φέρνουν στην ομιλία τους αντίθετα επιχειρήματα, ο ένας απέναντι του άλλου. Κι έτσι έχουμε την περίφημη συζήτηση, πραγματική συζήτηση, μεταξύ Αθηναίων και Μιλίων, όταν πήγαν οι Αθηναίοι να καταστρέψουν την Μήλο. Και εκεί όμως παρεμβάλλονται κρίσεις, τις οποίες βάζει στα χείλη των πρωταγωνιστών, διότι οι παλιοί ιστορικοί ή επινοούσαν ή βασισμένοι σε ορισμένες εντυπώσεις που είχαν αποκτήσει, ανασυγκροτούσαν μια ομιλία. Τον λόγο τον περίφημο του Περικλέους τον ανασυγκρότησαν. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι βέβαιο ότι έτσι τον είχε απαγγείλει ο Περικλής. Αργότερα, προπάντων με τον Πολύβιο, άρχισε πλέον να μπαίνει στην ανάπτυξη της ιστορίας
και ένα κριτήριο. Δεν θέλω να το πω ακόμα ιδεολογικό, αλλά κριτήριο πολιτικό. Νίκος Σβορώνος. Στο γενικό αυτό ερώτημα, πώς γράφεται η ιστορία, καθώς καταλαβαίνετε, η απάντηση, και μάλιστα η σύντομη απάντηση, δεν είναι εύκολη. Ας πούμε όμως μερικές γενικές τουλάχιστον αρχές ή ακόμα καλύτερα πώς εγώ ο ίδιος προσπαθώ να γράψω την ιστορία. Πρώτα-πρώτα, η ιστορία δεν γράφεται χωρίς πηγές. Δεύτερον, οι πηγές αυτές πρέπει να ελέγχονται, να ελέγχεται η γνησιότητά τους, η ακριβή τους χρονολόγηση και ένα σωρό άλλα πράγματα για τα οποία υπάρχει ολόκληρη τεχνική που αποτελεί και τους διάφορους τεχνικούς κλάδους της ιστορίας. Τρίτον, οι πηγές δεν μιλούν μόνες τους. Δεν δίνουν παρά απαντήσεις σε ερωτήματα που τους βάζει ο ιστορικός και τα ερωτήματα αυτά που βγαίνουν, που δημιουργούνται στο κεφάλι του ιστορικού, δεν βγαίνουν από τον ουρανό. Προέρχονται από μία θεώρηση, μία θεωρία της ιστορίας, την οποία ο ιστορικός έχει ήδη πριν βάλει τα ερωτήματα, και η θεωρία αυτή είναι πείρα δουλειάς ιστορικών αιώνων. Παρά τα αυτά, ο ιστορικός πηγαίνει πλέον στις πηγές του. Βάζει τα ερωτήματα αυτά στις πηγές του για να ελέγξει ακριβώς τα ίδια του τα θεωρητικά, εκ των προτέρων, σχήματα, τα οποία στο βάθος δεν είναι εκ των προτέρων. Εκεί, αν είναι πραγματικά επιστήμονας ιστορικός, είναι έτοιμος να διορθώσει την προβληματική του, να πλουτίσει την προβληματική του εμπνεόμενος από τα ίδια τα γεγονότα και να αλλάξει και να διορθώσει τις ίδιες του τις θεωρητικές προϋποθέσεις. Ο ιστορικός ξέρει ότι τα αίτια που κινούν την ιστορία είναι πολλαπλά. Το πρόβλημά του είναι από εκεί και πέρα διπλό. Να ιεραρχήσει τους ιστορικούς παράγοντες, να βρει το ειδικό βάρος, θα έλεγα, του καθενός και, δεύτερον, να μην μείνει σε ορισμένες γενικότητες πασπαρτού, που μπορεί να εφαρμόζονται παντού και πάντα, αλλά να μελετήσει τις συγκεκριμένες διαδικασίες με τις οποίες μεταβαίνει ένα πολιτικό, κοινωνικό, γενικότερα ιστορικό καθεστώς σε ένα άλλο. Δηλαδή, να καθορίσει τις συγκεκριμένες διαδικασίες, οι οποίες δημιουργούν τις ιστορικές δομές. Αυτό είναι η αντικειμενικότητα της ιστορίας. Τα υπόλοιπα, η αξίωση της απλής περιγραφής των γεγονότων έξω από κάθε ερμηνευτική διάθεση, είναι κατά τη γνώμη μου απλώς ένα άλοθη. Αυτό δεν είναι ιστορία και ούτε όμως τελικά αυτό είναι δυνατό. Γιατί και σε κάθε περιγραφή, οσοδήποτε και να είναι πλήρης, υπάρχει μέσα, συνειδητά ή ασυνείδητα, το πρόβλημα της επιλογής. Εγώ αυτήν την διάθεση, που είναι ένα είδος παρεκφρασμένου θετικισμού, εγώ δεν την λέω αντικειμενικότητα, την λέω αντικειμενισμό, ο οποίος, επαναλαμβάνω, είναι ένα είδος άλοθη. Ο ιστορικός κατά τη γνώμη μου οφείλει να εξηγήσει, να ξέρει ότι η εξήγησή του είναι προσωρινή, ότι είναι η εξήγηση που η εποχή του επιτρέπει να δώσει. Να ξέρει ότι μια άλλη εποχή και μια άλλη έρευνα μπορεί να προχωρήσει την εξήγηση αυτή παραπέρα και μπορεί να προσθέσει καινούρια στοιχεία. Και να ξέρει επιτέλους ότι σε κάθε του πρόταση υπόκειται πάντοτε στον έλεγχο ενός άλλου ερευνητή και στον έλεγχο γενικότερα μιας προβληματικής που θα επιβάλλει μια άλλη εποχή, μιας πιο πλούσιας προβληματικής. Αυτό είναι η ουσία της αντικειμενικότητας στην ιστορία. Όλα είναι σχετικά.